Αυτό που λένε ότι στον πόλεμο και στον έρωτα όλα επιτρέπονται, ποτέ δεν το κατάλαβα. Θέλω να πω, αν όλα επιτρέπονται, τότε τα εγκλήματα πολέμου τι είναι? Νομίζω ότι και στις δύο περιπτώσεις η λέξη κλειδί είναι άμαχη. Έρωτας ή πόλεμος, όταν την πληρώνουν άμαχοι, υπάρχει θέμα. Γιατί ρε? Λέγε ρε γιατί! I can remember standing with my back against the wall and the guns, they kept shooting above our heads and we kissed as though nothing could fall. And the shame was on the other side. So we could be there forever and ever. So we could be heroes just one day. Όνομα για την ομάδα στο τουρνουά σκεφτήκατε, ρε? Εγώ σκέφτηκα ένα. Για πες. Το ξέχασα. Τι έπαθε αυτός, ρε? Δεν σου έχει πει για την τύπησα από το MySpace? Πώς τη λένε, την Ιφάδα? Ναι, αυτή. Χάθηκε. Τι χάθηκε? Χάθηκε, ρε παιδί μου, έσβησε τη βάση της. Πώς το λένε? Ούτε τηλέφωνο, ούτε mail, τίποτα. Τίποτα. Πακέτο, Λοιπόν, ιδέα. Επειδή είστε τρεις, θα σας λένε τα τρία γουρουνάκια. Καλό. Και έχουμε κι άλλο. Να σας λένε ήττα. Αυτό, αν θέλετε, μπορείτε να το κάνετε και πιο οικολογικό. Ήττα. Σαν τις χελώνες. Και σκέτο δεν είναι κακό. Τι κακό, ρε. Άμα θέλουν μπορούν να το αναβαθμίζουν κάθε χρόνο. Ήττα 2007, 2008, 2009. Έχω και για εσάς ένα καλό. Απλό και ωραίο. Καμένοι, ούτε αναβαθμίσεις ούτε τίποτα. Και έτσι τα ξέρουν όλοι με τη μία ποιοι είστε. Ας πουλάς τώρα. Πες και εσύ, ρε. Τι να πω, ρε. Άμα δεν γουστάρει να του πω τι. Δεν το πιστεύω. Θα μας λένε οι ζάβλακες για έναν ακόμα χρόνο. Έλα μωρέ, ποιος του... Πηγαίνετε δυο σας. 3-5 άτομα είναι οι ομάδες. Πάρε το Χρήστο, ρε παιδί μου. Ποιο Χρήστο τον κολλητό σου? Εντάξει. Θα σου πω, άμα δεν γουστάρεις, πες το στα ίσια. Πόσο πιο στα ίσια στο χωρί, Νικόλα, δεν γουστάρω, λέμε. Εσύ ο Χρήστος εδώ δεν πήγε να πάρει το πτυχίο του και θα έρθει στο τουρνουά. Καλά. Δεν ξέρεις. Τι δεν ξέρει, ρε. 2 χρόνια κλεισμένο στο σπίτι ήταν το άτομο. Και καλά κάνει και είναι 2 χρόνια κλεισμένος από ό,τι φαίνεται. Κοίτα, πάντως δεν χάνουμε και τίποτα να δοκιμάσουμε. Να του κάνουμε μια ερώτηση, παιδί. Χριστό. Τι σκοτάδια είναι αυτά, ρε. Καλύτερα έτσι,
γίνεται. Γιατί δεν γίνεται? Γιατί δεν πας εσύ? Δεν έχω όρεξη. Έχει φάει πακέτο με μια τύπισσα. Την έχασε στο δίκτυο και δεν μπορεί να τη βρει. Τι ρε, αυτό δεν είναι? Εγώ δεν το είπα. Αμάν βρε Χρήστο. Ήρθαν τα παιδιά να σε δουν και μες στο σκοτάδι κάθεσαι πάλι. Έστειψε λεμονάδα. Θα έρθείτε έξω. Σε λίγο. Σε λίγο, ρε μάνα. Καλά, εντάξει, εγώ πάω έξω. Τώρα η τύπισσα είναι το θέμα. Γι' αυτό δεν θες να πας. Οκ. Δώσ' μου το ψευδόνυμο και τη βάση της και άντε έξω για λεμονάδα. Πόσο, αφού δεν γίνεται. Όλα γίνονται. Σχεδόν όλα. Πείτε του κι εσείς κάτι. Ο πατέρας του με αυτό κοιμάται και με αυτό ξυπνάει. Περισσότερο γι' αυτό στεναχωριέται παρά για το που δεν μπορεί να περπατήσει. Εσύ βρε Γιαννάκη, αγόρι μου, πες του κάτι. Θα βγει. Όταν αισθανθεί έτοιμος θα βγει. Πότε, χρυσό μου παιδί, πότε? 2 χρόνια έχουν περάσει από το ατύχημα. Πότε? Τα καλά νέα είναι ότι βρήκα το ίχνος της. Τι σημαίνει αυτό? Από μόνο του τίποτα, αλλά αν μπορέσεις να μπεις στον administrator... Βουάλα. Όμορφη είναι. Το κωδικό πώς το βρήκες? Έχω φτιάξει μια πατέντα. Νομιμή. Για να την έχει αγοράσει η αστυνομία, νόμιμη θα είναι. Τα έχω χτυπώσει, ρε, άστα. Εντάξει, ως εδώ. Λοιπόν, τώρα πάμε στα ζόρικα. Φαίνεται ότι η τύπισσα διατηρεί και κάποιες άλλες βάσεις με διαφορετικά ψευδόνυμα. Τις έχει κλείσει όλες. Εκτός από μία. Αυτή είναι εδώ. Που υπογράφει ως Νιπενθές. Νιπενθές. Λουλούδι είναι αυτό. Περίμενε. Αυτός που δεν προκαλεί ή δεν νιώθει πια πένθος, 1, και 2, αναρριχόμενο εντομοφάγο καλοπιστικό φυτό. Αλλά εγώ νομίζω ότι διάλεξε το συγκεκριμένο μπραντ από την τελευταία συλλογή του Καραγιωτάκη. Ξέρεις γιατί? Γιατί? Γιατί το μόνο που βρήκα να υπογράφει ως Νιπενθές είναι αυτό εδώ. Ακριβώς. Η τύπισσα ζητάει να της πούνε έναν ανώδυνο και γρήγορο τρόπο να αυτοκτονήσει. Έλα, κάτσε. Κάτσε να σκεφτούμε. Δεν μπορώ να σε βλέπω να πηγαίνω, έρχεσαι έτσι, κάτσε. Λοιπόν. Καταρχήν να ρωτήσω εγώ κάτι. Πού ξέρουμε ότι δεν κάνει πλάκα? Δεν κάνει πλάκα. Ρε, μήπως είναι τίποτα ήμο που γουστάρουν χαρακόμματα και ιστορίες? Ούτε ήμο είναι, ούτε πλάκα κάνει. Και πού το ξέρεις, ρε φίλε? Το ξέρω, ρε Νίκο, ένα χρόνο μιλάμε μαζί στο δίκτυο. Στο δίκτυο μιλάς μαζί της, ρε φίλε, δεν έχετε συναντηθεί? Είστε καλά, παιδιά? Γιατί άκουσα φωνές. Μια χαρά είμαστε, καλύτερα δεν γίνεται. Βγες έξω τώρα. Σίγουρα, Το μήνυμα που βρήκες, προχθεσινό δεν ήταν? Ωραία, της απάντησε κανείς? Κάτσε. Κάνα δυο που της λένε να μην το κάνει. Ωραία, και είμαστε σίγουροι ότι δεν βαρέθηκε να περιμένει? Όχι, σίγουροι δεν είμαστε. Αλλά... Και να μην απαντήσει δεν σημαίνει ότι...
Ναι. Ποιος είναι? Ναι. Αμάν βρε Μαρία, όλη την ώρα κλειδωμένη εκεί μέσα. Άντε βγες, θα πάμε για ψώνια, δεν είπαμε. Τώρα. Μαρία. Τώρα έρχομαι. Είσαι σίγουρος, ρε? Πώς θα γίνει, ρε? Έτσι θα πάμε να τις χτυπήσουμε το κουδούνι και θα τις πούμε να με κόψει τις φλέβες της. Πες, ρε! Δεν ξέρω. Κοίτα, δεν έχει άδικο. Κάποιος τρόπος θα υπάρχει για αυτές τις περιπτώσεις. Εγώ πάντως ξέρω ότι άμα πας σε αυτούς τους ανθρώπους και τους πεις ότι όλα είναι καλά και η ζωή είναι ωραία, συνήθως... Ο Κάλαχαν το λες, ο Ντέρτι Χάρη. Τέλος πάντων, χρειαζόμαστε ένα σχέδιο. Όμορφη είναι. Κοίτα να δεις. Άμα την έβλεπα στον δρόμο, ούτε που θα μου πέρναγε από το μυαλό. Σκεφτείτε πως άνθρωποι είναι στο ίδιο λούκι και δεν το παίρνει χαμπάρι κανένας. Έλα ρε Χριστό. Κάποιος σου έφυσε μήνυμα. Τι της είπε? Να πει παραθείο. Ακούγεται ένας θόρυβος. Ούτε τώρα τον άκουσες? Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί φοράς συνέχεια αυτά τα γυαλιά. Γιατί φοράς εκείνα τα άλλα τα μικρά τα στρογγυλά ή αυτά που σου φορά ο μπαμπάς από το Παρίσι? Τόσα έχεις. Μένεις κλεισμένη μια εβδομάδα στο σπίτι, θα σε βγάζω έξω με το ζόρι και φοράς αυτά τα γυαλιά. Μπορεί να σταματήσεις τώρα? Υποτίθεται ότι βγήκαμε για να μου φτιάξει το κέφι. Ούτε τώρα το ακούς? Απ' έξω είναι. Βρήκες τι ήτανε? Όχι, εσύ. Τι άσπα δεν ήταν αυτή? Πάω να της μιλήσω γιατί ποιος ακούει την κρίνια της. Σκέφτηκα κάτι. Να την απαγάγουμε. Τι είναι, θα την κρατήσουμε σπίτι κλεισμένη μέχρι να της περάσει. Έλα,
πήγαινε να πιεις ένα καφέ με την κυρία Άσπα. Κορίτσι μου, εγώ για σένα. Πήγαινε. Εσύ τι θα κάνεις? Θα γυρίσω εδώ στα μαγαζιά. Λεφτά έχεις? Να σου δώσω την πιστωτική του μπαμπά? Εντάξει είμαι. Σίγουρα, Ναι. Οκ, μόλις τελειώσει να σου πάρω στο κινητό. Να. Εσύ, τι λες πια είναι αυτή? Έλα, δεν τραβάω. Τι κάνει τόση ώρα? Δηλαδή, εδώ είναι. Security, ρε. Τι με κοιτάτε, σας λέω για τη security. Κυρία, όλα καλά. Κυρία. Ναι, μια χαρά, εντάξει. Με έψαχνες? Άνοιξε την πόρτα και είπες εδώ είναι. Το Last for Life. Ωραίος ήχος. Θέλω να τον αλλάξω. Μαμά. Μαρία. Πολύ καθαρά σ' ακούω. Έλα, μαμά, έξω από την τουαλέτα που είμαι είσαι. Έλα, κλείνω. Εδώ είσαι. Τώρα βγαίνω. Κοίτα σύμπτωση. Έλα, σε περιμένω. Μπορώ να σε δω αργότερα. Σε παρακαλώ. Εντάξει. Τορκίζεσαι. Ποιος είσαι? Τορκίζεσαι. Έλα ρε Μαρία, μια ώρα περιμένω, μπάθιασα. Φοράω και τα τακούνια που ανέσαν οι γάμπες μου. Άντε. Πες του. Τορκίζομαι. Θα σε πάρω τηλέφωνο. Καλά, είχε πολύ πλάκα που όσα άκουσα χμίξιμα μέσα. Τα ξέρεις τα παιδιά? Όχι. Εντάξει. Δηλαδή? Πήραμε παράταση μέχρι το βράδυ. Σίγουρα. Σίγουρα. Τώρα που μου φύγε το άγχος, πείνασε. Άρα σπίτι σου να φάω. Ναι. Εσύ θα έρθεις. Πηγαίνετε εσείς, έχω να κάνω κάτι ακόμα. Με το που τη στείλει κάποιος μήνυμα, λουκάρει το σύστημά της,
deviation και μέσω ενός άλλου administrator φτάνει σε εμάς. Α, τις κλέβουμε την αλληλογραφία. Ακριβώς. Με το μήνυμα με το παράθυρο. Εξαφανίστηκε. Και τώρα για να καταλάβω, και αυτή την πατέτα την αγόρασε η αστυνομία. Όχι ρε, τι να την κάνουν. Για βιομηχανική κατασκοπία τα αγοράζουν αυτά. Πώς ήταν? Πού βρεθήκατε με την... Δεν ξέρω. Είμαι ηλίθιος. Έπρεπε να γίνουν όλα αυτά για να τη συναντήσω. Να προστατεύσεις τον εαυτό σου ήθελες. Από τι? Από τι να με προστατεύσω, ρε Χρήστο? Με την Δέσποινα... Με την Δέσποινα τι? Μετά που χωρίσατε, τα έχεις παίξει ρε εσύ μετά. Το θέμα δεν είναι να πληγωθείς, Χρήστο. Ο καθένας πληγώνεται. Να νιώθεις την πληγή σου πιο βαθιά από την ψυχή σου είναι το πακέτο. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από αυτό. Αν από κάτι έπρεπε να με προστατεύσω, αυτό θα είναι η πάρτι μου, τίποτα άλλο. Της είπες ποιος είσαι? Σου είπα. Είμαι ηλίθιος. Φίλε, πρέπει να την κάνω. Σου χρωστάω. Είναι απολύτως γελίο αυτό που ζητάς να μάθεις. Δεν υπάρχει εύκολος και ανώδυνος τρόπος, ούτε για να πεθάνεις, ούτε για να ζήσεις. Και τα δύο είναι δύσκολα και επώδυνα. Άμα θες να αυτοκτονήσεις, οκ, κοπάνα το κεφάλι σου στον τοίχο. Φαίνεται να το έχεις δοκιμάσει. Ψόφα, ρε. Μια σαλταρισμένη γκόμενα λιγότερο. Ψόφα. Πήγαινε από κάπου ψηλά και πήδα. Άχρηστη. Ακόμα εκεί είσαι ή πέθανες? Εδώ είμαι. Θες να με κάνεις να θυμώσω για να λειτουργήσει το ένστικτο της επιβίωσης. Το κατάλαβα. Πρώτα η φιλοσοφημένη ατάκα, μετά ο θυμός. Έξυπνη προσπάθεια. Γεια και σε ευχαριστώ. Περίμενε. Αυτό που θες να κάνεις, το έχω σκεφτεί κι εγώ. Πριν 2 χρόνια κάποιος με χτύπησε και με εγκατέλειψε στο δρόμο. Έσπασε η μέση μου. Δεν θα ξαναπερπατήσω ποτέ. Κάθε μέρα που ξυπνάω μου φαίνεται όλο και πιο δύσκολο να συνεχίσω να ζω. Είμαι κλεισμένος σπίτι και δεν έχω κουράγιο ούτε να βγω στο δρόμο. Καλές ατάκες. Θυμός. Και τέλος, συγκίνηση. Είσαι πολύ καλός σε αυτό που κάνεις. Μη στραβώνεις που δεν τσιμπάω. Έχω άλλο θέμα. Να είσαι καλά. Έχεις 1 λεπτό? Ξέρω ότι δεν πρόκειται να μου πεις τι έχεις. Μαμά... Να τελειώσω. Το ξέρω γιατί τον τελευταίο καιρό συνέχεια όλο και πιο πολύ σε αισθάνομαι μακριά μου. Εσύ απομακρύνεσαι και εγώ δεν ξέρω τι να κάνω. Μη μου λες τι σε απασχολεί αν δεν θες. Μη μου λες. Πες μου όμως πώς να σε βοηθήσω. Ή τουλάχιστον βοήθησες τον εαυτό σου. Μη μένεις συνέχεια μέσα. Τόσους φίλους έχεις, τόσους γνωστούς, τι θα πούν για σένα. Αυτό είναι το πρόβλημα, Τι θα λένε οι φίλοι και οι γνωστοί. Πάνω απ' όλα μην εκτεθούμε σε φίλους και γνωστούς. Ρε κορίτσι μου, εγώ δεν εννοούσα. Και όλο αυτό το δίθεν ενδιαφέρον. Αυτός δεν είναι ο λόγος. Μαρία, τι λες.
Μην πούνε ότι η κόρη σου δεν είναι όπως πρέπει. Έλα, Νίκη, πώς πάει? Ναι, όχι, δεν μπόρεσα να έρθω. Ούτε αύριο θέλω να έρθω στη σχολή. Τίποτα. Τι λένε? Δεν κατάλαβες ή τι θέλεις να μου πεις? Νίκη, πες μου τι λένε. Υποτίθεται ότι είσαι φίλη μου. Τι γιατί κάνω έτσι? Αρχίζεις να πεις κάτι και δεν το τελειώνεις. Νίκη, πες μου τι λένε. Τι κάνετε εσείς εδώ? Περαστικοί είμαστε. Εκεί θα κάτσουμε. Ξέρεις, έτσι. Για καλό και για κακό. Καλά μην είμαστε. Ρωμαίο! Γεια. Γεια. Περίμενες πολύ? Όχι. Γιάννης. Μαρία. Σ' αρέσουν οι γυναικείες τουαλέτες? Σένα? Τον τελευταίο καιρό. Ναι, και εμένα τώρα τελευταία άρχισα να μ' αρέσουν. Φίλοι σου είναι αυτοί? Δεν τα παιδιά. Ούτε που τους ξέρω. Γιατί κάθεται εκεί? Γιατί τους διώξαν από το σπίτι και δεν έχουν όπου άλλο να πάνε. Όλη μέρα θα την αράζουν. Και νύχτα. Τι? Μου θυμίζει πολύ έναν... Είχε και αυτός κάτι φλαράκι σαν κι αυτούς. Συνηθίζει και αυτός να ορμάει σε γυναικείες τουαλέτες? Όχι, δεν νομίζω. Δεν ξέρω δηλαδή. Γιατί ήθελες να με δεις? Κάτσε και βάλε στο ίντερνετ να φύγει βιντεάκι. Ήταν μια τύπης. Κάπου μου έχω ξαναδεί. Δεν κάνω να θυμηθώ. Πώς ήταν δηλαδή? Όσο καστανή ήταν. Χρειά, ίσια μαλλιά. Άσε, μη μου πεις καλύτερα. Πρέπει να φύγω. Γεια. Μαρία! Ρε Μαρία! Κάτσε ρε παιδί μου, τι σε έπιασε? Τι θες? Πες μου. Να μιλήσουμε. Κοίτα. Δεν είμαι σε καλή φάση τώρα. Δεν πειράζει. Να μιλήσουμε θέλω μόνο. Σε παρακαλώ. Πάμε πάνω. Όχι πάνω. Άμα θες εδώ. Πριν που μου είπες ότι σου θυμίζω κάποιον. Και εσύ. Μου θυμίζει μια φίλη μου. Εμφανισιακά. Στο στυλ. Πολύ σούγκαρα το μάκι. Μέσα ασόδια. Την είχα ρωτήσει λοιπόν κάποια στιγμή που βρίσκει τη διάθεση και τα κάνει όλα αυτά. Ποια να κάνω? Ξέρεις, παιδί μου, τις βόλτες, τις σχέσεις, τα ταξίδια, τις παρέες, τις σπουδές. Η ζωή της
για μένα, για τα δικά μου μέτρα, ήταν μεγαλύτερη από τη ζωή. Και, τι σου απάντησε? Πάθος για τη ζωή. Είναι το ρεφρέν από ένα τραγούδι του Iggy Pop. Το Last for Life. Αυτό δεν έχεις στο κινητό σου? Ναι. Και αυτός ο άνθρωπος που είχε τέτοιο πάθος για τη ζωή, ξαφνικά το χάσει. Περίεργο, Πολύ.